Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Με λιακάδες και ψύχρα μπήκε ο Νοέμβριος, αλλά και πολιτικές καταιγίδες που μένονται. Για αύριο Τετάρτη περιμένουμε γενικά έθριο ουρανό, με λίγες συννεφιές στα ηπειρωτικά και νότια και λίγες βροχές κυρίως στην Κρήτη. Οι νοτιάδες στο Ιόνιο και οι βορειάδες στο Αιγαίο θα φτάσουν τοπικά τα 7 μποφόρ, ενώ η θερμοκρασία στα δυτικά θα βρεθεί στους 21 βαθμούς Κελσίου. Στην Αττική περιμένουμε λίγες νεφώσεις, μόνο το πρωί βορειάδες που θα φτάσουν τα 7 μποφόρ και θερμοκρασία από 8 έως 18 βαθμούς Κελσίου. Και στη Θεσσαλονίκη περιμένουμε συννεφιά και ίσως αργότερα ψιλοβρέξει νοτιοανατολικούς ανέμους έως 4 μποφόρ και θερμοκρασία από 5 έως 15 βαθμούς Κελσίου. Την Πέμπτη συννεφιές περιμένουμε μόνο στον ηπειρωτικό κορμό και τα νησιά, όπου ίσως βρέξει κυρίως στην Κρήτη. Οι ανατολικοί, βορειοανατολικοί άνεμοι θα φτάσουν τα 5 μποφόρ, στο Αιγαίο όμως τα 6 και τοπικά 7. Η θερμοκρασία θα βρεθεί στους 20 βαθμούς Κελσίου. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ.